Η ιστορία του δίσκου λοιπόν ξεκινά την τριετία 1968 με 1970, όταν τότε ο Μάνος Ελευθερίου γράφει περίπου 30 κείμενα, εμπνευσμένα από την ενασχόλησή του εκείνης της περίοδου με καρποστάλ, φωτογραφίες και άρθρα από τη Σμύρνη πρώτης μικρασιατικής καταστροφής. Ο Ελευθερίου έδωσε τους στίχους στο Δήμο Μούτσι. Οι στίχοι δεν είναι η ιστορία της Σμύρνης, αλλά αναφέρονται σε κάτι οριστικά χαμένο σαν τη Σμύρνη, εξηγεί ο στιχουργός. Ο Δήμος Μούτσης μελοποίησε μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα 9 από τα κείμενα. Τα τραγούδια παρουσιάστηκαν ζωντανά τον Οκτώβριο του 1971 στο κέντρο Περικλής, το οποίο μετονομάστηκε σε Φεβρουάριο ειδικά για αυτές τις παραστάσεις. Τα πιο λαϊκά τραγούδια του κύκλου τα πέδε τότε ο Γιάννης Μπογδάνος, ενώ τα πιο λυρικά η Πετρή Σαλπαία. Ο Μούτσης κράτησε τη Σαλπαία και την δισκογράφηση του υλικού, αναζητούσε όμως ερμηνευτή για τα αντρικά κομμάτια του δίσκου. Τότε λοιπόν του σύστησαν το Μητροπάνο. Ο δίσκος λοιπόν ηχογραφήθηκε το 1971. Ο Άγιος Φεβρουάριος είναι ένας από τους πρώτους δίσκους που γράφονται σε οκτακάναλο, το οποίο μόλις είχε φτάσει στα στούντιο της Κολούμπια. Η σύγχρονη τεχνολογία ηχογράφησης προσφέρει στο Δήμο Μούτσι τη δυνατότητα του πειραματισμού.